Καλησπέρα παιδιά, World Games εδώ και σήμερα παίξουμε για άλλη μια φορά Five Nights at Freddy's 3. Την i3 και την i4 που σας είχα πει και στο προηγούμενο FNAF 3 βίντεο. Τα Volt νέα σήμερα για σήμερα. Λοιπόν, τι είναι τα Volt νέα? Κάθε φορά σε βίντεο θα λέμε τα Volt νέα, είναι για το κανάλι και τα λοιπά, τι συμβαίνει και αυτά. Τα Volt νέα τα σημερινά είναι το εξής. Την προηγούμενη φορά με είδατε να κάνω ένα Joy of Creation βίντεο και δεν πήγε καθόλου καλά. Είναι σαν να βλέπετε εικόνα και εγώ απλά να μιλάω και να προχωράει η εικόνα. Δεν ήταν gameplay. Δεν ήταν καν gameplay. Ήταν τόσο χάλια. Δεν θα το βγάλω από το YouTube όμως. Θα το έχουμε εκεί. Δεν χρειάζεται ούτε like να κάνετε τίποτα. Μην το δείτε. Δεν αξίζει να σας πω την αλήθεια. Θα σας πω τι πήγε στραβά. Kevin Gaming μου είπε το εξής, ότι μάλλον θα ανέβασε στα γραφικά. Και εγώ λέω αποκλείεται. Δεν πείραξα τίποτα. Και τώρα θυμάμαι αυτό που είπα στο βίντεο. Τα γραφικά είναι πολύ φωτεινά. Όχι τα γραφικά, συγγνώμη. Βλέπω πολύ φωτεινό το παιχνίδι. Όταν το έπαιζα μόνος μου ήταν πάρα πολύ σκοτεινό και χρειαζόταν κάθε φορά να ανοίγω το φακό στο Joy of Creation. Αλλά αυτή τη φορά ήταν πάρα πολύ φωτεινό. Και νομίζω ξέρω τι έκανα. Έκανα κάτι στα γραφικά. Και ο Kevin Gaming είχε δίκιο που το. Επίσης, τώρα που πάει για Kevin Gaming, κάναμε Minecraft βίντεο. Σας το έγραψα στο link description για να ξέρετε αυτό. Είναι ένα ωραίο Minecraft βίντεο και καταφέραμε να μπούμε σε server. Είδατε, ο Volt Games τα λύνει κάποια. Επίσης πρέπει να λύσουμε αυτό με τα σχόλια. Ψάχνω τώρα τι να κάνω, δεν ξέρω γιατί τα έχει απενεργοποιήσει στο YouTube τα σχόλια. Είναι κάτι που είπαμε, έβρισε κάποιος στα σχόλια, πού να ξέρω κι εγώ. Φύγε εσύ. Τέλος πάντων, μπήκαμε σε server με τον Kevin Gaming. Springtrap, δεν είναι εδώ, ούτε εδώ, ούτε εδώ, ούτε εδώ. Πώς το καλό είναι. Να κλειδώσουμε ένα vent, τώρα δεν ξέρω ποιο να κλειδώσω. Springy, πού είσαι? Αυτό δεν μ' αρέσει. Ξέρετε, θα χάσουμε κάμποσες φορές, γιατί δεν έχω παίξει και πολύ FNAF 3 αυτές τις μέρες. Θα σου πω την αλήθεια. Γεια σου! Λοιπόν, αφού είναι εδώ, θα σας πω κάτι. Τα βλέπετε αυτά τα cupcakes? Είναι για τα secret mini games. Είναι και εδώ και παντού. Δεν θα τα κάνουμε εμείς. Είναι μόνο σε αυτή τη νύχτα αυτά τα cupcakes. Σε κάθε νύχτα υπάρχει και ένα secret πράγμα για να ξεκλειδώσεις τα secret mini games και να ξεκλειδώσεις άλλο ending. Είναι το bad ending, το good ending. Δεν ξέρω αν υπάρχει. Τώρα δεν θυμάμαι αν υπάρχει secret ending. Λοιπόν, έλα εδώ. Να το άλλο cupcake. Από εδώ το είχα δει. Αυτό είναι το ένα. Εκεί τριγύρω θα είναι και τα άλλα. Τώρα βαριέμαι να τα ψάξω. Να δει το άλλο. Λοιπόν, Springtrap είναι εδώ. Όχι. Πού πήγες, μικρέ Springy? Λογικά εδώ θα πει, γιατί δεν κολλάει. Ή στα vents! Όχι. Springtrap. Ας κάνουμε ένα audio. Είδατε, όπου κι αν είσαι γυρνάς αμέσως. Λοιπόν, έλα εδώ. Είδατε, κάνει τα ventilation όταν δεν είναι στα vents. Σας το είχα πει και στο πρώτο. Είναι στα vents. Μα τον άκουσα. Αποκλείεται να μην είναι στα vents. Πήγε ρε φίλε. Ας κάνουμε εδώ ένα audio για να είμαστε 100% σίγουροι. Νομίζω κάτι είδα εδώ, αλλά δεν είμαι και 100% σίγουρος. Επίσης, αν θέλετε να συνεχίσω τη FNAF σειρά μετά το FNAF 4, γιατί θα παίξω σίγουρα και το FNAF 4 όλο, δηλαδή μέχρι την Night 5 και λίγο την Night 6, ξέρετε εσείς, να μου το πείτε. Να συνεχίσω δηλαδή Sister Location, Pizza Simulator και το Ultimate Costume Night. Γιατί μετά το Ultimate Costume Night δεν υπάρχει ιστορία FNAF. Μέχρι εκεί είναι νομίζω. Βασικά μέχρι το FNAF Pizzeria Simulator, αλλά επειδή είναι και το Costume Night σαν FNAF, δεν μπορώ να πω κάτι ότι δεν είναι μέσα στην ιστορία. Λοιπόν, αυτό είναι το πιο σπαστικό, δεν ξέρεις που έχει πάει ο Springtrap, οπότε πώς το καλό είναι. Βλέπουμε μόνο τα κάπη. Είστε να κάνουμε το... Εγώ λέω όχι, αφήστε το. Να περάσουμε του σκατούμπο. Λογικά στα vents θα είναι
Και έκανα βλακεία που δεν τα κλείδωσα από την αρχή. Ξέρετε κάτι, από εδώ και πέρα θα κλειδώνω σε κάθε νύχτα ένα vent. Α, και μόλις πάει για vent μου βγάλε και το ventilation error. Springtrap είναι εδώ λογικά. Πού είσαι ρε φίλε. Α! Αυτό πρώτη φορά μου συμβαίνει. Μόνο θα κλειδώσουμε αυτό εδώ γιατί εγώ δεν θέλω να έχω ξαναμπλεξίματα με αυτόν εδώ τον τρελάρα. Σίγουρα είναι εδώ Springtrap. Πώς έχει μπερδευτεί το Φύγε εσύ, φύγε. Αυτό μην τον κοιτάτε καθόλου το Phantom Freddy. Λοιπόν, καλά πάμε. Αφήστε το να περάσει, αφήστε το να περάσει. Κάντε το χαζό. Έφυγε. Επίσης κάντε το χαζό με το σκατούμποϊ που έφυγε και αυτό. Φοβάμαι να κοιτάξω εδώ. Αλλά ας κοιτάξω. Όχι. Λοιπόν, έχουμε ευκαιρία. Ναι, τώρα εντάξει, δεν θα μας σκοτώσουν. Έχει πάει 4 AM. Αργεί λίγο. Λοιπόν, κοιτάξτε το. Μην τον αφήσετε. Βλέπω εδώ την καρδιά. Το σπασμένο αυτή. Καλώδιο. Εσύ μου έλειπες. Δεν μου έκανε jumpscare, αυτό είναι πολύ καλό. Παναγία μου. Φύγε, όχι. Έχω errors. Όχι, ευτυχώς. Παιδιά, είναι 5 AM, θα τα καταφέρουμε. Δεν πάω σε άλλη κάμερα τώρα γιατί δεν ξέρω τι να κάνω. Μόνο τη μύτη μπορώ να κάνω για να μου δώσει δύναμη. Έλα μύτη. Σύφτες για όλα, Balloon Boy. Εσύ και η κολοπαρέα σου. Δεν φταίει το Phantom Balloon Boy, εσύ φταίς. Σύφτες. Εσύ τα έχεις κάνει όλα. Εσύ και όλα τα χαζοτόι. Όχι, δεν ανοίγω τίποτα. Εντάξει. Γρήγορα, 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 γρήγορα. Παιδιά, συγγνώμη που κάνω έτσι, αλλά... Αυτό δεν το ακούσατε. Το ου. Πάμε mini game. Τώρα είμαστε στη Τσίκα. Και πάμε από εδώ τώρα, έτσι θέλω να αλλάξω και λίγο. Για όσους δεν θυμούνται, αυτά είναι τα mini games μετά από κάθε νύχτα, όσοι δεν είδαν το πρώτο FNAF 3. Ωραία. Λοιπόν, μάλλον θα παίξω την i4, δεν έχει νόημα. Θα τις κάνω δικό τους βίντεο. Και πεθάναμε. Λοιπόν, πάμε και ένα i4 τώρα, δεν πειράζει, αφήστε. Λέω, δεν μπορεί να παίξουμε ένα i4, αλλά αφού δεν παίξουμε την i4. Φύγε. Λοιπόν. Για μένα το FNAF 3 όπως παίζουμε τώρα είναι σαν να είναι μόνο τύχη, γιατί... Ας κλειδώσουμε κανένα vent. Δεν ξέρω, αυτό να κλειδώσω. Αφού οδηγεί κατευθείαν σε μένα και είναι το μόνο... έλα εδώ εσύ. Λοιπόν, ωραία τα πάμε. Ωραία, το καταφέραμε πριν κάνει audio. Είναι το πιο περίεργο FNAF για μένα το FNAF 3. Δεν ξέρω, δεν είναι σε φάση που παίζω σαν το FNAF 2, κάνει γρήγορα το ένα και το άλλο. Είμαι πιο χαλαρό στο FNAF 3 από ό,τι στα άλλα. Λοιπόν, εγώ τον πάω εδώ, φύγε. Έλα εδώ. Και πάμε να κάνουμε το... Ευτυχώς έβαλε κάμερα system, γιατί νομίζω από εκεί θα πήγαινε σε κανένα vent και μην μου βγάλει κανένα ventilation και περάσει μέσα από το vent. Springy, που είσαι? Springy.
Λοιπόν, Springy δεν θα έχει πάει πολύ μακριά. Ventilation, έλα εδώ! Δεν πρόκειται να σε αφήσω να πας στα βέντ, μα το Θεό. Δεν πρόκειται να σε αφήσω. Φύγε, τέλειωνε πια. 100 ώρες. Άντε μπράβο. Springy. Πού είσαι καλό παιδί, όχι. Μπαλούμπολ. Κακό μπαλούμπολ. Πού είσαι Springy. Ωχ, ο Marionate, τον είδατε. Ευτυχώς δεν ήρθε γιατί μάνα τριχιάζει. Λοιπόν. Έρχεται και ο Μαριονέτας από την i4. Πού είναι ο Springy. Springy, πού είσαι. Θα κρυώσει σούπα. Μην έρθει εδώ για να φας τη σούπα, απλά θα κρυώσει. Για όσοι δεν ξέρουν τι λέω τώρα, το λέω απλά στο βίντεο του Kevin Gaming και μου ήρθε να το πω και τώρα. Δείτε το απλά και θα καταλάβετε τι εννοώ με τη σούπα. Θα το ξαναγράψω στην περιγραφή να το δείτε, γιατί ποιος πάτησε την περιγραφή για το προηγούμενο βίντεο που έκανα κιόλας. Λοιπόν, φοβάμαι να κοιτάξω εδώ, αλλά όχι, αποκλείται να έχει πάει εδώ. Λοιπόν. Δεν λέτε που δεν μας είχε έρθει ο Μαριονέτας. Ναι. Γεια σου. Παιδιά, αυτό είναι... όχι! Αυτό είναι i4, παιδιά, μαζί με την i3. Ελπίζω να μην σας άρεσε το... Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Κάντε subscribe. Πατήστε και ένα like. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο που θα περάσουμε την i4. Γεια σας, παιδιά!